Είναι η εκπομπή και τις 4 εποχές. Μαζί μας. Του 6ου Δημοτικού Σταυρούπολη. Το καλοκαίρι, το χειμώνα, την άνοιξη και το φθινόπωρο. Γεια σας. Θα σας παρουσιάσουμε ένα ωραίο θεατρικό που είναι του Θωμά Μενεξέ. Άντε, λίγες μέρες έμειναν ακόμα. Πάει και αυτή η σχολική χρονιά. Τέρμα τα βάσανα. Πώς περνάει όμως ο καιρός? Πότε ήταν Σεπτέμβριος, πότε έφτασε ο Ιούνιος? Δεν κατάλαβα τίποτα. Γιατί κατάλαβες πώς πέρασαν τόσα χρόνια στο σχολείο? Έχεις δίκιο. Φτάσαμε στα 1969 και είμαστε έτοιμοι να πάμε στο γυμνάσιο. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Ελπίζω μόνο να μην δέρνουν στο γυμνάσιο. Γιατί άμα και εκεί οι καθηγητές βαράνε καρπαζιές σαν τα τρομάρα, τότε καήκαμε. Λέτε να φτάσει μια εποχή που θα καταργηθεί το ξύλο στα σχολεία. Να δεις πού θα γίνει. Μην το σκέφτεσαι. Αυτό δεν πρόκειται να γίνει ούτε το 2015. Να δεις που θα γίνει. Είμαι σίγουρος μέχρι το 2015 όλα τα κακά του πλανήτη μας θα έχουν σταματήσει. Πόλεμοι, αδικία, φτώχεια και φυσικά το ξύλο στα σχολεία. Πώς είσαι τόσο βέβαιος γι' αυτό? Μα ο κόσμος προοδεύει, δεν το κατάλαβατε ακόμα. Εδώ σε λίγο θα πατήσουμε στο φεγγάρι. Τίποτα δεν μένει ίδιο, όλα αλλάζουν. Και άμα αλλάξουν προς το χειρότερο, Καλύτερα θα γίνουν τα πράγματα, όχι χειρότερα. Λέτε να έχουμε και δημοκρατία? σταμάτα, μην μιλάς, θα σε ακούσει κανείς. Ποιος να μ' ακούσει ρε παιδιά? Παναγιώτη, ξέρεις τι λέει ο πατέρας μου? Ότι και οι τύχοι έχουν αυτιά. Ναι λοιπόν, και δημοκρατία θα έχουμε στα σχολεία. Φοβάστε να το πείτε? Τι εννοείς δημοκρατία στο σχολείο? Να διαλέγουμε εμείς τους δάσκαλους και τους καθηγητές? Γιατί όχι? Δεν είμαστε ικανοί να αντιληφθούμε ποιος δάσκαλος είναι σωστός και ποιος άχρηστος? Ωραία ιδέα. Έλα εδώ κύριε Τρομάρα, της αρέσει να βαράς τα παιδιά? Ξέρεις κύριε Τρομάρα, έχουμε δημοκρατία στο σχολείο και στις εκλογές που έγιναν ανακηρύχθηκε ο χειρότερος δάσκαλος. Λυπάμαι πολύ, πρέπει να φύγεις. Α, μην το ξεχάσω, φεύγοντας, μάζεψε αυτά τα σκουπίδια από το πάτωμα. Άντε παιδί μου, τι στέκεσαι? Γρήγορα, δεν καταλαβαίνεις ελληνικά? Τι θέλεις, να σου ρίξω καμιά σφαλιάρα? Σαν αυτές που μας έριχνες εσύ τόσα χρόνια? Σαν αυτές που μας έριχνες εσύ τόσα χρόνια? Τι συμβαίνει Γεωργιάδη? Κύριε Τρομάρα, εγώ δηλαδή δεν εννοούσα. Όχι κύριε Τρομάρα, συγγνώμη, άλλο ήθελα να πω. Ξέρω τι εννοούσες. Κατάλαβα πολύ καλά, δεν είμαι βλάκας. Όχι κύριε Τρομάρα, συγγνώμη, άλλο ήθελα να πω. Γεωργιάδη, βάλε μυαλό σου ότι δεν τα πάμε καλά. Λοιπόν, λέγε, τι προτιμάς? Να σε μελανίσω στο ξύλο
ή να γράφεις 100 φορές «Είμαι ένας γάιδαρος και δεν θα κοροϊδέψω ξανά τον κύριο Τρομάρα»? Προτιμώ, κύριε, την τιμωρία. Θα γράψω 100 φορές αυτό που είπατε. Τι θα γράψεις δηλαδή? Δεν θα κοροϊδέψω ξανά τον κύριο Τρομάρα. Και κάτι άλλο θα γράψεις, Γεωργιάδη. «Είμαι γάιδαρος». Να, κύριε Τρομάρα, είστε γάιδαρος. Τι είπες, ρε παλιόπαιδο? Θα σε σκοτώσω. Κράτα με. Όχι, κύριε Τρομάρα, δεν ήθελα να πω αυτό που είπα. Συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Λοιπόν, η τιμωρία σου έγινε 200 φορές. Και μην τολμήσεις να κάνεις έστω και ένα λάθος. Κατάλαβες? Θα σε μάθω εγώ να κάνεις τον έξυπνο. Αφού δεν μπορεί να σε στρώσει η κυρία σου, θα σε στρώσω εγώ. Και ακούστε εσείς, κάτι πήρε τα αυτή μου για δημοκρατία. Μην ξανακούσω τέτοια λέξη. Εδώ είμαστε σοβαρό σχολείο. Το καταλάβατε? Άντε δρόμο τώρα. Διάλειμμα είναι. Έπρεπε να είστε όλοι έξω. Αμάν πια αυτά τα παλιόπαιδα της σημερινής εποχής. Μόνο από το ξύλο καταλαβαίνουν. Δεν παίρνουν από λόγια. Χάλασε η σημερινή νεολαία. Δεν είναι σαν και εμάς. Βρε, καλά κάνω εγώ και τα δέρνω τα παλιόπαιδα. Καλά κάνω και τα δέρνω. Keep on rocking in the free world. Keep on rocking in the free world. Τι κάνετε εδώ, παλιόπαιδα? Τι τραγούδια είναι αυτά που ακούτε? Δεν ντρέπεστε? Και το κασετόφωνο. Συγγνώμη κυρία, δεν θα το ξανακάνουμε, μη μας μαλώνει. Και το κασετόφωνο, ποιος το έφερε στην τάξη? Κανείς δεν μιλάει. Ποιανού είναι λοιπόν? Δικό μου είναι, κυρία. Το έφερε να ακούσουμε κάτι καινούργια τραγούδια. Πρέπει να το φανταστώ, Παπαγεωργίου, ότι εσύ το έκανες. Αλλά αυτό δεν θα περάσει. Έτσι θα σε αναφέρω στον κύριο διευθυντή. Όχι, κυρία, μην το κάνετε. Σας ορκίζομαι, δεν θα το ξανακάνω. Εντάξει, Παπαγεωργίου, μη τυχόν όμως και ξαναφέρεις το κασετόφωνο στην τάξη. Κατάλαβες? Μάλιστα, κυρία. Και θυμήσου, είναι η τελευταία φορά που σε συγχωρώ. Το κατάλαβες? Η τελευταία φορά. Ακούς, εκεί να φέρνει κασετόφωνο στο σχολείο. Αυτά τα σημερινά παιδιά έχουν χαλάσει. Ακούς εκεί, ολόκληρο κασετόφωνο. Παιδιά, έχω να σας δώσω μια συμβουλή. Μην ακούτε τα μοντέρνα τραγούδια, είναι άθλια. Η νεολαία σήμερα μπορεί να χορεύει με αυτά, αλλά σε μερικά χρόνια θα έχουν ξεχαστεί. Εσείς, κυρία, τι τραγούδια ακούγατε όταν ήσασταν νέα? Παιδί μου, εμείς ακούγαμε ωραία τραγούδια με νόημα. Όχι αυτά που γιγέδικα που ακούν τώρα οι βρώμικοι μακριμάλιδες, οι χίπηδες. Λοιπόν, να σας δώσω μια συμβουλή. Πάλι συμβουλή, κυρία, πριν από λίγο μας δώσατε. Τι να κάνουμε, παιδί μου, εμείς οι δάσκαλοι γι' αυτό είμαστε, για να δίνουμε συμβουλές. Κυρία Μαλία, σας ζητάει ο κύριος διευθυντής στο γραφείο. Εντάξει,
έρχομαι αμέσως. Λοιπόν, παιδιά, κάντε ησυχία, σε 5 λεπτά επιστρέφω. Αμάν πια αυτοί οι μεγάλοι, όλο να συμβουλεύουν θέλω. Ναι, δίκαιο έχεις. Κι εγώ έχω βαρεθεί να ακούω συμβουλές. Μην τρέχετε, μην φωνάζετε, μην μαλώνετε, μην χορεύετε. Φτάνει πια, παιδιά είμαστε, θέλουμε και λίγο να παίξουμε. Ναι, δίκιο έχεις. Και εγώ ξέρετε τι περιμένω, πώς και πώς. Πότε θα έρθει μια μέρα που δεν θα είμαστε υποχρεωμένοι να ακούμε συνέχεια συμβουλές. Θα είμαστε ελεύθεροι να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Αυτό ελπίδα θα γίνει μόνο όταν μεγαλώσουμε. Ναι, και δεν θα φοράμε αυτές τις ποδιές. Τις βαρέθηκα πια, δεν τις αντέχω. Ξέρετε τι σκέφτομαι? Να πιστεύω ότι θα έρθει κάποτε μια εποχή που τα παιδιά στα σχολεία δεν θα φορούν ποδιές. Τι βλακίες λες πάλι, Παπα Ιωάννου? Είναι δυνατόν να υπάρξει σχολείο χωρίς ποδιές? Τι άλλο θα ακούσουμε? Γιατί βρε παιδιά, δεν το πιστεύετε? Κάποτε θα γίνει και αυτό. Θα πηγαίνουμε οι μαθητές στο σχολείο φορώντας τα δικά τους ρούχα. Γιατί όχι? Σιγά μην πηγαίνουν φορώντας τις σκουλαρίκια. Άντε σταμάτησε ξυπνάδες. Τι σας νοιάζει, τι θα κάνουν τότε οι μαθητές? Εμείς θα είμαστε μεγάλοι πια. Θα γυρνάμε στα μαγαζιά, θα ψωνίζουμε ό,τι μας αρέσει. Μετά θα πηγαίνουμε για χορό. Και το πρωί θα ξυπνάμε ό,τι ώρα θέλουμε. Ωραία τα λες, αλλά λεφτά που θα βρίσκεις για να κάνεις όλα αυτά? Και λεφτά να μην έχω δεν με νοιάζει. Μόνο να μην ακούω όλες τις συμβουλές. Τις βαρέθηκα πια. Λοιπόν, παιδιά, δεν άργησα έτσι. Τι λέγαμε αν σας δώσω μια συμβουλή? Τι πρωτότυπο? Τι είπες? Τίποτα, κυρία, περιμένω να την ακούσω. Ένα έχω να σας πω. Μην ακούτε καθόλου τα μοντέρνα τραγούδια. Να κλείνετε τα αυτιά σας όταν τα παίζουν στο ραδιόφωνο. Και αν τα βάζει η τηλεόραση, κυρία, τι να κάνουμε? Να κλείνουμε τα μάτια μας. Βέβαια, έχουμε τώρα και την τηλεόραση. Καινούρια εφεύρεση. Αχ, παιδιά μου, η εποχή μας είναι επικίνδυνη. Φανταστείτε, υπάρχουν σήμερα τραγουδίστριες που φορούν παντελόνι και βγαίνουν στη τηλεόραση έτσι ντυμένες με παντελόνι. Τέλος πάντων, ας πάμε στο μάθημά μας. Λοιπόν, να σηκωθεί ο Παπαγρηγορίου. Λοιπόν, Παπαγρηγορίδου, πες μου τους κανόνες τονισμού για την παραλίγουσα. Μακρά παραλίγουσα, προβραχιάς λίγουσα, περισπάτε ταραδείγματος, χάριν, μήλον, ναύλα και άλλα. Τις εξαιρέσεις, να ακούσω τις εξαιρέσεις. Είτε μήτε και τι, ώστε ούτε και τα λοιπά. Ωραία, προχώρα το δεύτερο κανόνα. Άντε με το τσιγέλι στα βγάζω. Τα μικρά δίχρονα. Αργείς πολύ, αργείς. Προβραχίας, λιγούρης, περιστώνται. Πες μου τι γίνεται με το δίχρονο της παραλίγουσας στα εθνικά. Γιατί δεν τα ξέρεις? Δεν σου είπα να τα διαβάσεις? Ποιος τα γνωρίζει? Λέγε Γεωργία. Το δίχρονο της παραλιγούσης. Μάθετε σωστά
την καθαρεύουσα. Το δίχρονο της παραλιγούσης στα εθνικά. Ασάτε, σπαρτιάτε, τεγέτε. Θεωρείται μακρόν, εξαιρούνται, γαλάτε, δαλμάτε. Μπράβο Γεωργία, είσαι πολύ καλή διαβασμένη. Όχι σαν τον Παπαγρηγορίου. Μα κυρία, αφού δεν κάνω λάθη στους τόνους, γιατί πρέπει να μάθω τους κανόνες? Σταμάτα, θρασίτατε. Μου βγάζεις τη γλώσσα και από πάνω. Δεν τρέπεσαι. Δεν με ενδιαφέρει αν γράψεις σωστά ή όχι. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι να γνωρίσετε τους κανόνες. Συνεννοηθήκαμε? Άμα δεν διαβάζεις Παπαγρηγορίου θα σε αφήσω στάσιμο. Θα έρθει το 1970 και θα είσαι ακόμα στην ίδια τάξη. Κατάλαβες? Αλλά δεν θες εσύ. Εγώ φταίω που είμαι τόσο καλή μαζί σας και δεν σας δένω. Έπρεπε να είχατε δάσκαλο τον κύριο Τρομάρα. Να δεις τότε πόσο θα φοβόσουν και τι καλά θα διάβαζες. Και το ίδιο βέβαια ισχύει για όλους σας. Κατάλαβες? Παπαγρηγορίου, σε όσο διάβασμα, γιατί δεν θα τα πάμε καλά? Στρώνομαι κυρία, στρώνομαι. Είστε όλοι άχρηστοι και τεμπέληδες. Μ' ακούτε? Δεν θα μάθετε ποτέ να μιλάτε σωστά στην καθαρεύουσα. Κυρία, να σας κάνω μια ερώτηση. Λέγε Γεωργία. Γιατί μαθαίνουμε στο σχολείο την καθαρεύουσα και όχι την κανονική γλώσσα που μιλάμε στα σπίτια μας? Μα η καθαρεύουσα είναι κανονική. Αυτή η γλώσσα πρέπει να χρησιμοποιούμε. Εσείς όταν μιλάτε, γιατί δεν χρησιμοποιείτε την καθαρεύουσα? Α, σε παρακαλώ παιδί μου. Δεν θα πάμε όλη την ώρα να μιλάμε για πράγματα αυτονόητα. Την καθαρεύουσα πρέπει να τη μάθετε. Πάει και τελείωσε. Το κατάλαβες? Το κατάλαβα. Για να σηκωθεί ο Παπαθανασίου. Πες μου παιδί μου, τι λέξεις που θα σύνονται και αρχίζουν από α? Όλες. Τι, τις μισές? Αυρός, άγιος, αγνός, αδρός, άδης, αίμα, ερετός. Κυρία, να σας κάνω μια ερώτηση. Λέγε παιδί μου. Τι σημαίνει η λέξη αυρός? Να μην ξεχνάς. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι παίρνεις βυσία. Δεν μας ενδιαφέρει τι σημαίνει. Κατάλαβες? Μάλιστα κυρία. Λοιπόν, Παπαθανασίου, τι έγινε? Τις ξέχασες? Να πω μερικές που θυμάμαι ανακατωμένες. Όχι, τις έλα με τη σειρά. Αν δεν τις θυμάσαι να καθίσεις κάτω. Για να σηκωθεί η Παπα-Νικολάου. Κυρία, μπορώ να πάω για λίγο έξω? Πήγαινε, αλλά μην αργήσεις. Για διάβασε Παπα-Νικολάου από τον αναγνωστικό. Των Ναυτόπουλων. 5 μήνας τώρα λείπει ή στα ξένα των Ναυτόπουλων. Σωστούς 5 μήνες. Αχ, πόσο επεθύμησε την πατρίδα του ο Άγιος Νικόλαος στο εμπορικό πλοίον επί του οποίου υπηρετεί. Επήγεν εις μακρινάς χώρας προσορμιστεί εις πολλούς λιμένας, αλλά τώρα γυρίζει οπίσω. Νύχτα και ημερών ταξιδεύουν. Όμως τώρα το πλοίον απόλυσε τον προσανατολισμό. Για πες μου, Παπα-Νικολάου, τι σημαίνει απόλυσα? Τι είπατε κυρία? Καλά κουφί είσαι Παπα-Νικολάου, λέω τι σημαίνει απόλυσα. Απόλυσα σημαίνει, δηλαδή εννοεί, απόλυσα είναι... Με συγχωρείτε για τη διακοπή, κύρια Αμαλία. Παρακαλώ κυρία Τρομάρα. Περάστε, τι θέλετε? Αυτή γιατί είναι όρθια κυρία Αμαλία, μήπως την έχετε τιμωρημένη? Όχι κύριε Τρομάρα, εξετάζεται, γι' αυτό είναι όρθια. Κρίμα, κι εγώ που νόμιζα ότι την είχατε τιμωρία, αλήθεια. Κυρία Αμαλία, μήπως χρειάζεστε βοήθεια σε θέματα πειθαρχίας? Όχι κύριε Τρομάρα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ξέρετε, είμαι εναντίον της σωματικής βίας. Κακός, πολύ κακός. Μήπως γνωρίζετε τι έλεγαν οι αρχαίοι Αιγύπτιοι, κυρία Αμαλία? Έλεγαν ότι κανένα παιδί δεν μαθαίνει αν πρώτα δεν γεμίσει την πλάτη του σημάδια από ξύλο. Δεν με ενδιαφέρει τι έλεγαν οι αρχαίοι Αιγύπτιοι, κύριε Τρομάρα. Εμένα ο πατέρας μου ξέρετε πως με έκανε άνθρωπο. Πώς? Με το ζωνάρι.
Όποτε έκανα αταξία με μελάνιαζε στο ξύλο. Α, έτσι εξηγείται. Τι εννοείς εσύ? Τίποτα, κύριε Τρομάρα. Θέλω να πω ότι έτσι εξηγείται πώς γίνατε τόσο σωστός άνθρωπος. Μπράβο, παιδί μου, συμφωνώ μαζί σου. Μα, κύριε Τρομάρα, τελικά γιατί ήρθατε στη τάξη μου? Α, δεν σας είπα. Σας θέλει ο κύριος διευθυντής και γρήγορα. Τότε γιατί δεν μου λέτε τόση ώρα, κύριε Τρομάρα? Δεν σας ρώτησα, κυρία Αμαλία, μήπως έχετε στη τάξη κάποιον άτακτο, κάποιον που θέλετε να μαλώσετε πολύ αυστηρά? Όχι, κύριε Τρομάρα, πόσες φορές θέλετε να σας το πω? Καλά, πολύ καλά. Ώστε όλοι είστε ήσυχοι εδώ, Περίεργο, πολύ περίεργο. Μα πού είναι ο Γεωργιάδης? Αυτό είναι σίγουρο ο πιο άτακτος της τάξης. Καλέ, τι λέω, ο πιο άτακτος του σχολείου είναι. Έχει πάρει άδεια, κύριε, για να βγει έξω. Α, είπα κι εγώ, αφού σήμερα το πρωί κόντεψα να μελανιάσω στο ξύλο. Ώστε όλοι οι υπόλοιποι είστε ήσυχοι, Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί η δική μου τάξη είναι μαζεμένα όλα τα ζωντόβολα. Είναι τυχερή, κύριε Τρομάρα. Γιατί? Γιατί με τόσο ξύλο που τρώνε κάθε μέρα θα γίνουν σωστοί άνθρωποι, ενώ εμείς... Συμφωνώ, νεαρέ μου, συμφωνώ απολύτως. Έβγε. Καλά, στην τάξη του Τρομάρα γίνεται χαμός. Λείπει αυτό το στραβόξυλο και όλοι χορεύουν πάνω στα θρανία. Τι είπες? Κύριε Τρομάρα, με συγχωρείτε, δεν σας είχα δει. Ποιον είπε στραβόξυλο, Γεωργιάδη? Όχι, κύριε Τρομάρα, αλλά ήθελα να πω... Αφού σε άξα με τα ίδια μου τα αυτιά, με είπες στραβόξυλο. Όχι, κύριε Τρομάρα, άλλο είπε ο Γεωργιάδης. Τι άλλο δηλαδή? Να είπε ότι λείπετε εσείς και όλα τα στραβόξυλα χορεύουν πάνω στα θρανία. Α, δηλαδή δεν είπε εμένα στραβόξυλο. Εσύ στραβόξυλο? Για όνομα του Θεού, κύριε Τρομάρα, αν είναι δυνατόν. Πολύ καλά, φεύγω. Πάω να δω τι γίνεται στην τάξη μου. Εσείς καθίστε ήσυχα. Εντάξει? Πες μου γρήγορα, Ελένη, τι είναι απόλεσε. Μόλις έρθει η κυρία Αμαλία θα μου ξαναρωτήσει ελληνική λέξη είναι? Και βέβαια, ελληνική λέξη είναι η Μέρη. Απόλυσα θα πει στην καθαρεύουσα έχασα. Βγαίνει από το αρχαίο ρήμα απόλυμη. Δεν έχεις ακούσει τη φράση τα απολεσθέντα αντικείμενα? Δεν θυμάσαι την παραβολή του Χριστού για το απολολός πρόβατο? Τα έχω ακούσει όλα αυτά, αλλά δεν ήξερα ότι απόλυσα θα πει έχασα. Τι θα πει έχασα? Καλό και τούτο. Δηλαδή στην καθαρεύουσα αντί να πούμε έχασα τα αυγά και τα πασχάλια, λέμε απόλυσα τα αυγά και τα πασχαλιά. Ναι, και αντί να πούμε έχασα τον μπούσουλα, λέμε απόλυσα τον μπούσουλα. Πάντως εγώ αυτή την καθαρεύουσα δεν την μπορώ άλλο. Μου έχει καθίσει στο λαιμό. Να, εδώ. Ναι, έχεις δίκιο. Και εγώ το ίδιο. Την καθαρεύουσα δεν την αντέχω καθόλου. Να μπορούσα να την πετύχω πουθενά, θα της έλεγα: έλα εδώ, κυρά μου, σου έχω κάνει ποτέ κανένα κακό? Μήπως χτύπησα τα παιδάκια σου? Μήπως πήρα το χωράφι σου? Όχι? Τότε γιατί με τυραννάς? Άσε με ήσυχη. Μπες στο βιβλίο σου και πάψε να παιδεύεις όλα τα παιδιά της Ελλάδας. Εγώ την καθαρεύουσα την είδα προχθές το βράδυ στον ύπνο μου. Αλήθεια? Πώς ήταν? Γριά φαφούτα, στριμμένη και με τσιριχτή φωνή είχε έρθει, λέει, στο δωμάτιό μου κι ούριαζε.
Μάθε τα δίχρονα, μάθε τα βραχαία, μάθε τις εξαιρέσεις. Άχρηστη. Όλο κάτι τέτοια έλεγε. Ξύπνησα και άρχισα να κλαίω. Τέτοιο εφιάλτη δεν έχω ξαναδεί. Παιδιά, ξέρετε τι πιστεύω? Τι? Να σκέφτομαι ότι σε μερικά χρόνια μπορεί να καταργηθεί η καθαρεύουσα. Και τότε, λέει, τα παιδιά σε όλα τα σχολεία θα μαθαίνουν τη γλώσσα που μιλούν στα σπίτια τους. Άντε πάλι άρχισες την βλακίες. Μαύρε χαζί, τη γλώσσα που μιλάμε στο σπίτι μας όλα τα παιδιά τη γνωρίζουμε. Δεν χρειάζεται να έρθουμε στο σχολείο για να τη μάθουμε. Άμα γίνει αυτό που λες, τότε θα καταργηθούν και τα σχολεία. Όχι ρε παιδιά, αυτό θα γίνει κάποτε, να μου θυμηθείτε. Θα καταργηθεί η καθαρέδου. Συγγνώμη παιδιά για την καθυστέρηση, το τηλεφώνημα ήταν επίγον. Κυρία, έχω μια ιδέα. Για λέγε πάλι, τι εξυπνάδα σκέφτηκες τώρα να μας πεις? Να, κυρία, σκέφτηκα ότι μια ωραία ιδέα θα ήταν να φτιάξουμε κάποτε μικρά κινητά τηλέφωνα. Να κουβαλάει μαζί του ο καθένας το δικό του και έτσι δεν θα χρειάζεται να τρέχουμε στο περίπτερο ή στο γραφείο για να πάρουμε τηλέφωνο. Παπαϊκονόμου, δεν αντέχω άλλο τις βλακίες σου. Κοίταξε να διαβάσεις κανένα μάθημα που είσαι η χειρότερη μαθήτρια και άσε αυτές τις τρελές εφευρέσεις. Ακούς εκεί, κινητά τηλέφωνα, τι άλλο θα ακούσω? Λοιπόν, που είχαμε μείνει? Ναι, για λέγε Παπα-Νικολάου, τι θα πει απόλεσα? Το απόλυσα, κυρία, θα πει έχασα. Δεν έχετε ακούσει που λένε απόλυσα τα αυγά και τα πασχάλια? Σιωπή! Γελάστε, μη γελάτε παλιόπαιδα. Τι λες βρε Παπα-Νικολάου? Είπα κι εγώ, άντε κάτσε κάτω. Μην πάρεις κανένα τριάρι κι εσύ. Ευχαριστούμε που μας ακούσατε. Η συνέχεια στο επόμενο επεισόδιο. Είναι η εκπομπή και τις 4 εποχές. Μαζί μας. Του 6ου Δημοτικού Σταυρούπολη. Το καλοκαίρι, το χειμώνα, την άνοιξη και το φθινόπωρο.